48ωρη προειδοποιητική απεργία από την Κυριακή 31 Μαΐου έως τη Δευτέρα 1η Ιουνίου, το τριήμερο δηλαδή του Αγίου Πνεύματος, κήρυξε η Ομοσπονδία Συλλόγων Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, καταγγέλλοντας απαξίωση της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας από όλες τις κυβερνήσεις μέχρι σήμερα σε όλους τους τομείς, αεροναυτιλία και αεροδρόμια. Θα συζητήσουμε τώρα για το θέμα με τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας Συλλόγων Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, τον κύριο Βασίλη Αλεβιζόπουλο, ο οποίος βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη για σειρά επαφών και συναντήσεων με εργαζόμενους αλλά και φορείς της πόλης. Κύριε Αλεβιζόπουλε, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκα. Θέλω καταρχάς να σας ρωτήσω γιατί επιλέξατε να προχωρήσετε σε απεργία. Καταρχάς σε απεργία και κατά δεύτερον, γιατί μέσα στο τρίμερο του Αγίου Πνεύματος, που είναι και περίοδος αυξημένης κίνησης στα αεροδρόμια της χώρας. Ναι, θα σας πω ότι πριν 10 ημέρες κάναμε μια κατάληψη συμβολική στην κεντρική υπηρεσία για να δώσουμε ένα μήνυμα για την άσχημη κατάσταση και ιδιαίτερα την οικονομική ασφυξία την οποία βρίσκεται η Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας. Σας πληροφορώ ότι ουδένα τηλέφωνο έπεσε από μεριάς του κυρίου Σταθάκη, του κυρίου Σπρίτζη, οποιοδήποτε εν πάση περιπτώσει αρμόδιου υπουργού. Αλλά το πιο σοβαρό είναι ότι δεν επικοινωνούν ούτε με την επίσημη διοίκηση της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας. Δηλαδή με τον διοικητή, τον κύριο Κούκη, ή οποιονδήποτε άλλο υποδιοικητή της υπηρεσίας. Από δικής μας πλευράς, λοιπόν, διαπιστώσαμε ότι οδηγούμαστε στα βράχια, έχουμε τεράστιο πρόβλημα ως υπηρεσία. Προσέχτε, την οικονομική, αν θέλετε, κατάσταση της χώρας δεν λέμε ότι δεν την αναγνωρίζουμε. Υπόψη όμως τα ελληνικά αεροδρόμια σήμερα εισπράττουν περίπου 50 εκατομμύρια το μήνα. Από αυτά εμείς ζητάμε να μας δοθούν τα 8 εκατομμύρια για να έχουμε μια δυνατότητα ρευστότητας για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε σήμερα τα αεροδρόμια. Θα πρέπει λοιπόν να σας πω ότι αυτή τη στιγμή κανένας προμηθευτής στην Ελλάδα δεν δίνει κανένα ανταλλακτικό στην Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, είτε είναι ανταλλακτικά για ραντάρ, είτε είναι ανταλλακτικά για το κεντρικό εγκέφαλο του συστήματος εναέρειας κυκλοφορίας, ούτε αν θέλετε για τις φωτοσημάνσεις των μηχανημάτων, των πυροσβεστικών. Φτάσαμε σε σημείο σε λίγο καιρό να μείνουν και τα πυροσβεστικά από καύσιμα. Που σημαίνει ότι θα κλείσουν. Παρέχει, κύριε Αλεβιζόπουλε, αυτό καταλαβαίνω από το πώς μου περιγράφετε την κατάσταση. Ωστόσο, το ερώτημα είναι τι προσδοκάτε κάνοντας απεργία στο τρίμερο του Αγίου Πνεύματος, γιατί μπορεί πολλοί να πούν και άλλοι τόσοι να σκεφτούν έστω ότι το κάνετε για να εκβιάσετε κάποια άμεση απόφαση από πλευράς κυβέρνησης, να δοθούν δηλαδή άμεσα κάποια χρήματα. Θα ήθελα πράγματι αυτό το ερώτημα να το πείτε και στην κυβέρνηση και μάλιστα στους αρμόδιους υπουργούς, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν αναφέρονται και δεν συζητούν καθόλου για το τεράστιο αυτό πρόβλημα της απαξίωσης, αν θέλετε, του αέριου χώρου της χώρας μας, όσο όπως επίσης και τα αεροδρόμια. Θα πρέπει να σας πω στην απαξίωση αυτή πάνω ακόμα και η Ευρωπαϊκή Ένωση μας έστειλε σήμα και λέει: αφού είστε αδύναμοι, αφού δεν μπορείτε, δώστε μας το Ανατολικό Αιγαίο να το ελέξει η Μάλτα. Ακούσατε, η Μάλτα, ένα μικρό νησάκι, με την Ιταλία να ελέξουν το Ανατολικό Αιγαίο. Πότε αυτό σημαίνει, κύριε Αλεβιζόπουλε? Στις 20 του μήνα. Καταλαβαίνετε, αυτό σημαίνει ότι χάνουμε πολλά έσοδα ως Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, αν θέλετε, και είναι αντιεθνικό σε τελική ανάλυση πια η Ελλάδα, μια χώρα η οποία είμαστε μπροστάριδες στα ζητήματα της Υπηρεσίας Πολιτικής Αεροπορίας, σήμερα να γινόμαστε πέτες ακόμα και για το χαρτί τουαλέτα στα αεροδρόμια. Κύριε Αλεβιζόπουλε, πριν από λίγο καιρό παρουσιάσαμε ρεπορτάζ εδώ στη TV100 για το αεροδρόμιο Μακεδονία, στο οποίο είχε καταγραφεί ότι ουσιαστικά σε πάρα πολλά τμήματα το μεγαλύτερο κρατικό αεροδρόμιο της χώρας καταφέρνει να λειτουργεί με χορηγίες και δωρεές. Αναφερθήκατε στο χαρτί τουαλέτας. Είναι ένα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζει και το δικό μας αεροδρόμιο. Ένα αεροδρόμιο το οποίο σημειώνει εντυπωσιακή αύξηση. Θα αγγίξει τα 6 εκατομμύρια. 6 εκατομμύρια φέτος, 5 εκατομμύρια πέρσι και αύξηση 22% στη διακίνηση των επιβατών. Προσέξτε, και η απάντηση για το αεροδρόμιο της Μακεδονίας, όπως για κάθε αεροδρόμιο, όπως είναι του Ηρακλείου, όπως είναι της Κέρκυρας, όπως είναι της Ρόδου, δεν είναι δυνατόν να λένε πάρτε 3.000. Με 3.000 τι να κάνει σήμερα ο αερολιμένας, τι να πρωτοπληρώσει. Ακούστε με. Τα ζητήματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Εμείς δεν προσδοκούμε, και αν θέλετε είμαι ο τελευταίος και σας το δηλώνω και στο κανάλι σας, είμαι ο τελευταίος που θα ήθελα να απεργήσω, αλλά θεωρώ ότι είναι μια πράξη ευθύνης, μια πράξη απέναντι στο επιβατικό κοινό, μια πράξη απέναντι στον ίδιο τον εαυτό μας, διότι πράγματι δεν θέλουμε να κινδυνεύσουν ανθρώπινες ζωές και αεροσκάφη. Η κατάσταση είναι πάρα πολύ κρίσιμη. Βάζω θέμα ασφάλειας των πτήσεων, διότι όταν αυτή τη στιγμή δεν επαρκούν, αν θέλετε, για μένα χρήματα από την κυβέρνηση, γιατί το ρευστό χρήμα το παίρνει και το βάζει στον προϋπολογισμό ή οπουδήποτε αλλού, είναι κάτι το οποίο εμείς διαμαρτυρόμαστε, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να κάτσουν σοβαρά οι υπουργοί και να απαντήσουν. Και αν σας πω και κάτι, το πιο σοβαρό θέμα είναι ότι αν δεν το κάνουμε τώρα, σας δηλώνω ότι τον
Ιούλιο και Αύγουστο θα κλείνει το ένα αεροδρόμιο πίσω από το άλλο. Θα σας πω μια είδηση. Θα κλείνει λόγω απεργιών ή θα κλείνει λόγω αδυναμίας λειτουργίας πλέον? Θα κλείνει λόγω προβλημάτων σοβαρών. Μάλιστα. Ήδη την Κυριακή δεν χρειάζεται να κάνουμε απεργία. Το αεροδρόμιο Μυτιλήνης κλείνει, γιατί πράγματι το VOR, ένα σύστημα προσέγγισης αεροναυτιλιακό, δυστυχώς έληξε. Από την άλλη πλευρά, τα πτυτικά μέσα της υπηρεσίας πολιτικής αεροπορίας, που έχουμε 2 αεροσκάφη. Το ένα αεροσκάφος έχει πτυτική ικανότητα, αλλά έχει λήξει τα πτυχία των πιλότων 6. Πρέπει να πάνε στην Αμερική και δεν δίνουν χρήματα να ανανεώσουν τα πτυχία τους. Απ' την άλλη, το ελικοφόρο το οποίο έχουμε την ικανότητα των πιλότων. Δυστυχώς δεν έχουμε χρήματα για την επισκευή του αεροσκάφους. Περιγράφεται μια Έτσι, άκρως λοιπόν, ωφελή κατάσταση. Δηλαδή, ουσιαστικά με αύριο θα αυτόματο βγει το πιλότο αεροδρόμιο λειτουργούν της τα αεροδρόμια. Θεσσαλονίκης έτσι. Θα βγει το Μακεδονία, θα βγει η Ρόδος, θα βγουν όλα. Εμείς επισημαίνουμε άμεση, αν θέλετε, και το ζητήσαμε άλλωστε στο εξώδικό μας και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, να θέσει την υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας σε έκτακτη ανάγκη, να κάτσει σοβαρά το Υπουργείο και να συζητήσει και με τη διοίκηση και με τους εργαζόμενους, να λύσουμε τα καυτά ζητήματα. Και κοιτάξτε, η ιδιωτικοποίηση του εναέριου χώρου προς τη Γερμανία, όπως επίσης και τα αεροδρόμια προς την γερμανική κυβέρνηση, δεν χρειάζεται να απαξιώσουμε, να σκοτώσουμε κόσμο. Θαραλέα η κυβέρνηση της αριστεράς του ΣΥΡΙΖΑ να βγει και να πει ναι, ιδιωτικοποιούμε σήμερα τον εναέριο χώρο και τα αεροδρόμια. Αυτό γιατί το λέτε, κύριε Λεβιζόπουλε? Έχετε κάποια πληροφόρηση σχετικά με το ζήτημα της ιδιωτικοποίησης, ότι θα προχωρήσει η ιδιωτικοποίηση των 14 περιφερειακών αεροδρομίων? Κοιτάξτε, μία από τις ενδυναμίες σήμερα των υπουργών, του κ. Σταθάκη και του κ. Σπρίτζη, είναι ακριβώς δεν μπορούν να μας αντιμετωπίσουν. Γιατί πράγματι πρέπει να πούν τι θα γίνει τους επόμενους μήνες στα αεροδρόμια και στην εναέρια κυκλοφορία. Υπάρχουν σοβαρά ζητήματα. Η κυβέρνηση είναι υπεύθυνη απέναντι στους πολίτες, είναι υπεύθυνη στην εισαγγελία. Θα πρέπει να σας πω ότι την Πέμπτη είχα για αύριο, αλλά από ό,τι μου είπαν οι νομικοί μου δεν προλάβανε, έναν ογκώδη φάκελο, τον οποίο τον καταθέτω στην εισαγγελία του Αρείου Πάγου. Θα κοινοποιηθεί και στους αντίστοιχους υπουργούς. Έχουν τεράστια ευθύνη. Προσέχτε, εδώ δεν μιλάμε ότι δεν βγήκανε, αν θέλετε, να μαζέψουμε τα απορρίμματα. Εδώ μιλάμε για αεροσκάφη τα οποία πετούν και εκατομμύρια τουρίστες. Περιμένουμε 52 εκατομμύρια τουρίστες. Έχουμε μια τεράστια ευθύνη. Η ιστορία μου τα 30 χρόνια ως συνδικαλιστής δεν έχω δείξει ποτέ επιπελαιότητα, ούτε αν θέλετε προβοκατόρικα σήμερα δημιουργώ κάτι. Τι θα περιλαμβάνει αυτός ο φάκελος, σε τι ακριβώς αναφέρεστε? Ο φάκελος θα αναφέρει ακριβώς τα σοβαρά σημεία της παρεμπόδισης, αν θέλετε, από μεριάς του Υπουργείου Οικονομικών να δίδονται χρήματα που είναι ανταποδοτικά. Τα χρήματα που εισπράττουμε είναι ανταποδοτικά. Δηλαδή, αυτά τα 50 εκατομμύρια πρέπει να τα μεταφέρουμε στους επιβάτες, στις αεροπορικές εταιρείες και όχι στον κρατικό προϋπολογισμό. Μιλάτε για το μοντέλο ιδιωτικοποίησης, το οποίο προκρίθηκε από την προηγούμενη κυβέρνηση και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, φαίνεται να υιοθετείται και από την παρούσα κυβέρνηση. Αυτό μου λέτε, έχετε τέτοιες πληροφορίες? Είναι υπόλογη αυτή η κυβέρνηση. Νομίζω ότι όλη η περιφέρεια, επειδή εγώ γυρίζω 4 ολόκληρα χρόνια, έχω έρθει και στο δικό σας τον τηλεοπτικό σταθμό, έχω καταθέσει τις απόψεις μου. Έχω μιλήσει με τον ίδιο τον Πρωθυπουργό πριν περίπου 1 χρόνο και έχουμε ξεκαθαρίσει τις θέσεις, αν θέλετε, του ΣΥΡΙΖΑ απέναντι στα αεροδρόμια και στην εναέρια κυκλοφορία. Θεωρώ ότι είναι βασικός άξονας της αριστεράς οι υποδομές να έχουν τον κρατικό χαρακτήρα. Και να σας πω και κάτι, όταν η εκκίνηση κατά τη δική μας μελέτη έπρεπε να ήταν στα 5,5 δις, και παίρνουμε αυτή τη στιγμή 1,5 δις και δίνουμε τα αεροδρόμια μας. 1,23 δισεκατομμύρια ευρώ εφάπαξ τίμημα και 22,9 εκατομμύρια ευρώ ετήσιο εγγυημένο καταβλητέο μίσθωμα, αναπροσαρμοζόμενο βέβαια με βάση τον πληθωρισμό. Όταν γυρίζουμε και μιλάμε για το αεροδρόμιο της Μακεδονίας, το αεροδρόμιο της Μακεδονίας τα επόμενα χρόνια θέλει περίπου 500-800 εκατομμύρια. Ποια είναι η επένδυση της γερμανικής εταιρείας για τα περιφερειακά αεροδρόμια? Η υποχρέωση είναι μόνο 330 εκατομμύρια. Πού θα βρεθούν αυτά τα 500 εκατομμύρια ή 800 εκατομμύρια για να αυξήσουμε? Γιατί σήμερα το αεροδρόμιο έχει μια χωρητικότητα 3 εκατομμυρίων. Έχουμε τη διπλάσια σήμερα κίνηση, άρα χρειάζεται επέκταξη κτηριακών εγκαταστάσεων. Τα χρήματα τα οποία δίνει η Fraport σήμερα για τη Θεσσαλονίκη είναι 22 εκατομμύρια στα 4 χρόνια. Άρα, εάν θα προχωρήσουμε σε μια αναβάσιμη δάνειο της συγκεκριμένης εταιρείας, αυτά είναι παραμύθια περί ότι θα έχουμε κέρδη από κέρδη της εταιρείας. Αντιστοίχως, θα πάρουμε δάνειο και θα προχωρήσουμε σε ένα έργο 500-700 εκατομμύρια στη Θεσσαλονίκη και δυστυχώς τα τέλη του αεροδρομίου θα είναι απλησίαστα. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι με το καλημέρα θα φτάσει τα
26,5 ευρώ και μετά από τα 4 χρόνια, δηλαδή μετά το έργο των 22 εκατομμυρίων στη Θεσσαλονίκη, θα αγγίξει τα 32. Άρα το κόστος θα μετακυλιστεί στους επιβάτες. Λέτε, έχετε εκφράσει πολλές φορές τη διαφωνία το σας. εισιτήριο θα είναι απλησίαστο. Θα διώξουμε όλες τις εταιρείες χαμηλού κόστους. Θα διώξουμε τον τουρισμό. Ναι. Κοιτάξτε, καταγγέλλω ξεκάθαρα και πρέπει να το καταλάβει η ελληνική κυβέρνηση ότι η γερμανική κυβέρνηση θέλει να κατέβει εμπορικά στη Μεσόγειο. Είναι γεγονός ότι έχει την TUI, τους operators, έχει την Lufthansa. Από την άλλη πλευρά παίρνει τα αεροδρόμια. Όμιλοι της Γερμανίας αγοράζουν ξενοδοχειακές μονάδες. Ήδη δημιουργούνται στις περισσότερες τουριστικές περιοχές, τουριστικές επιχειρήσεις για τρίτες χώρες. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα δουλεύουν μαθητευόμενοι σε όλα αυτά τα ξενοδοχεία των Γερμανών με 150 ευρώ ως μαθητευόμενοι και σήμερα οι εργαζόμενοι στον τουρισμό θα φύγουν μετανάστες. Αυτή την κετοποίηση του ελληνικού τουρισμού, δηλαδή της βιομηχανίας, θεωρώ ότι ο Αλέξης ο Τσίπρας πρέπει να κάνει την πατριωτική του πράξη, να πει ένα μεγάλο όχι για τα αεροδρόμια, γιατί τα αεροδρόμια είναι το εργαλείο της οικονομίας, του τουρισμού και της εθνικής ασφάλειας της χώρας. Εκτός της λίστας των ιδιωτικοποιήσεων, λοιπόν, τα περιφερειακά αεροδρόμια της χώρας, αυτό ζητάτε, κυρία Λεβιζόπουλε. Ευχαριστούμε θερμά. Δυστυχώς ο χρόνος του δελτίου μας είναι ιδιαίτερα περιορισμένος. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας εδώ.